Γεια σας, γεια σας, γεια σας φιλαράκια. Λοιπόν, τι κάνετε, πώς είσαστε, μεγάλη εβδομάδα, μεγάλη Τρίτη. Και ελπίζω σήμερα να έχουμε το τελευταίο game με το Cleveland, το οποίο κερδίσαμε την προηγούμενη εβδομάδα, την Παρασκευή. Δύο διαφορετικές βραδιές στην Τρίτη, ήττα και χάλια εμφάνιση του Καρέτσου και την Παρασκευή νίκη και μεγάλη εμφάνιση του Καρέτσου. Σήμερα πάμε για το Game 6 με τους Cleveland, αλλά πριν πάμε στο Game 6 θα σας δείξω λιγάκι τον μικρό μίνι Καρέτσο εδώ πέρα, ο οποίος τυπώθηκε με... σε ένα event που είχα πάει με τη Samsung για το καινούριο το Galaxy, το γράφει εδώ πέρα από το Galaxy, είναι από τους, αυτά τα AR emojis της Samsung, με βγάλω φωτογραφία, έφτιαξε τη φατσούλα μου εδώ πέρα, να το, με τη μουστάκα, έτσι, εδώ πέρα Big Καρέτσος και εδώ είναι Small Καρέτσος, Big Μίτσος και Small Μίτσος, και... ωραίο το μπλουζάκι, εντάξει. Λοιπόν, είχα πάει Παρίσι την προηγούμενη εβδομάδα για το λανσάρισμα του καινούριου Huawei και εδώ έχω το καινούριο Huawei P20 Pro. Πριν κυκλοφορήσει στην αγορά, κυκλοφορεί στην Ελλάδα μετά τη μεγάλη εβδομάδα, μετά το Πάσχα δηλαδή. P20 Pro, εδώ θα σα το δείξω και λιγάκι. Δεν έχω βγάλει καν τζελατίνα, μόνο την πίσω έχω βγάλει γιατί έχει αυτό το φανταστικό χρώμα το οποίο είναι εντυπωσιακότατο. Άνοιξε κιόλα. Έτσι και μπορείτε να δείτε εδώ πέρα και τι τρει κάμερε που έχει εδώ. Γιατί έχει τρεις κάμερες στο συγκεκριμένο τηλέφωνο εδώ πίσω και έχει και την μπροστινή την κάμερα εδώ. Φαίνεται εδώ πέρα η μπροστινή κάμερα που είναι 24 MP και έχει και το notch. Δηλαδή ουσιαστικά υπάρχει μια εγκοπή εδώ και το, η οποία φαίνεται καλύτερα όταν βάλεις εδώ. Εδώ ανοίξεις την οθόνη και φαίνεται πως πηγαίνει η οθόνη. Έτσι. Θα το κάνουμε βίντεο και review στο internet σύντομα το τηλεφωνάκι της Huawei P20 Pro, όπως έχω δει με την κάμερα που πάθει πλάκα, αλλά απλά αυτά ήταν κάποιες πληροφορίες για να πάμε να ξεκινήσουμε το match με το Cleveland. Ελπίζω να τελειώσουμε σήμερα, το λέω και τώρα, δεν υπόσχομαι βίντεο τη Μεγάλη Παρασκευή, θα προσπαθήσω, αν προλάβω, πρόλαβα, αλλά είναι και Πάσχα, υπάρχουν υποχρεώσεις, βαφτιστήρια, καταλαβαίνετε έτσι. Ετοιμαζόμαστε να παίξουμε τώρα και θα σας δείξω λίγο γρήγορα τα στατιστικά του Καρέτσου μέχρι τώρα στα 5 παιχνίδια που έχουμε δώσει καθώς και κερδίζω 3-2. Ο Καρέτσος είναι πρώτος σκόρερ με 46,6 πόντους στα playoff, έτσι. Δεύτερος rebounder με 11,6 rebounds. Τέταρτος rebounder, συγγνώμη, με 12,4 rebounds, θα αμυντικά είμαι δεύτερος με 10,6. Και πρώτος σε assist με 19, εντάξει, έτσι. Σε 5 παιχνίδια, λίγα κλεψίματα. 23ο σε τάπες με 1,2 και πρώτος με διαφορά σε λάθη με 9,6, οπότε πολλά τα λάθη. Το ποσοστό μου στα σούτ συνολικά είναι 55,7% και τα τρίποντα είναι 35,3%, ενώ οι βολές είναι 96,7% και παίζω 38,4 λεπτά ανά αγώνα. Συμπλήν έχω μόλις ένα. Και έχω σε 4 παιχνίδια, σε 5 παιχνίδια, έτσι 4 double-double και 4 triple-double. Αυτά τα γρήγορα στατιστικά του Καρέτσου, με το average να είναι 83. Κάτσε να δούμε λιγάκι εδώ και το playoff 3. Από την άλλη πλευρά έχουν περάσει ήδη Golden State με 4-0 του Portland. Έχουμε 3-2 προηγείται Utah της Oklahoma, 4-1 έχει πέρασει το Houston και έρθει στην Νέα Ορλεάνη, 3-1 κερδίζουν οι Clippers τους Nuggets. Από την δικιά μου πλευρά, η Φιλαδέλφια πέρασε πολύ εύκολα το Detroit με 4-0, το τέταρτο Detroit. Το Toronto προηγείται τη Charlotte 3-1, εμείς είμαστε 3-2 αντίον του Cleveland και η Washington κερδίζει την Βοστόνη με 3-1, η οποία αντίπαλος αυτού του ζευγαριού θα είναι, μάλλον ο νικητής αυτού του ζευγαριού θα είναι και ο αντίπαλός μου. Οπότε πάμε να παίξουμε λοιπόν, παιδάκια μου, πάμε. Λοιπόν, Game 6, ξεκινάμε στην έδρα του Milwaukee, στην Bradley Harris Arena. Τέλος πάντων, να δούμε πώς θα βγει αυτό το παιχνίδι, το κλασικό match-up εδώ πέρα, Rose, Love στο 4, ξεκινάει με τρίποντο το rebound από τον Δημήτρη, ο οποίος προσπαθεί να βγάλει ένα γρήγορο εφηβιασμό στον Parker, ζητάει την μπάλα στην άλλη γωνία, αργεί ο Parker να τη δώσει, βγαίνουν double teams εδώ συνεχόμενα πάνω στις αλλαγές. Κάνανε φάουλ ο Love.
Τα φάουλ θα παίξουν σημαντικό ρόλο, όπως έχουν παίξει μέχρι τώρα στα παιχνίδια, κυρίως με παίχτες οι οποίοι φορτώνονται γρήγορα και δίνουν το δικαίωμα στους αντιπάλους. Ωρε φίλε, μετάποσε. Πώς τα κατάφερα. Λοιπόν, επειδή μου λένε κάποιοι να βαλτιώσω το κάρφωμα, παιδιά, το κάρφωμά μου το έχω στη μέγιστη τιμή του, όσο καλύτερα μπορεί να πάει. Είπαμε, τον έκανα sharp shooting playmaker και όχι, πώς το λένε, τύπο slasher που κάνει τα καρφώματα και αυτά. Ξεκινάνε από την αρχή με δυναμικό heads out από πλευράς του παίχτη που ακολουθεί το τεσάρι, το center που εγώ στοχεύω πάνω στο pick and roll. Δυναμικό heads out ήταν αυτό, βγήκε και μου έκλεισε τον δρόμο, αλλά ελευθερώθηκε ο δρόμος τουλάχιστον όσον αφορά... Γιάννη, μην τη χάσεις, μπράβο. Δεύτερο φάουλ ήταν το Love αυτό. Κερδίσαν πολύ γρήγορα τα δύο φάουλ από τον Love. Με δύο πάσες του Καρέτσου στον Πάρκετ και στον Αντετοκούμπο. Το σκόρ είναι 4-4. Αν και άμυνα προς το παρόν δεν δυσκόλεψε καθόλου το Cleveland. Εδώ για ακόμα μια φορά. Λεμπρόν όμως την τρώει από τον Γιάνναρο. Στα ίσια, in your face. Κάτσε. Κρατάει πολύ την μπάλα. Δεν θέλει να δώσει πάσα. Μπράβο. Ένα γρήγορο επίθεση. Κοίτα εδώ πως γίνεται η τέτοια, έτσι, double team εδώ, έλα ξανά. Πάει γρήγορα, γρήγορα. Όχι, δεν μπορεί να περάσει. Δίνει χώρο με το screen ο Καρέτσος. Εδώ γρήγορα στη γωνία, Καρέτσος για 3 από τη γωνία. Και το καρφώνει για το 7-4. Καρέτσος πετυχαίνει στις 3 πρώτους του. Τρεις πρώτους του πόντους και μαρκάρει τώρα τον Ρόζ, αλλά τον χάνει πολύ γρήγορα, ο οποίος καθόλου με τα δύο χέρια. Φίλε, εντάξει, αυτός έχει κάνει πολύ ζημιά. Ω, τους περνάει όλους ο Μιτσάρας, μπαίνει προς τα μέσα πολύ ωραία και αφήνει την μπάλα με τα αριστερό. Ακροβατικό από τον Μιτσάρα. 46,6 πόντι, 12,4 rebound, 19 assist. Και 9,5 λάθη, αλλά νομίζω από μόνο αυτό τώρα είναι πολύ εντυπωσιακό το νούμερο που κάνει ο Καρέτσος. Ο Ρόζ όμως ξεκινάει και αυτός εξίσου δυναμικά, έχει σκοράρει ήδη 7 πόντους, οπότε πρέπει να... Όχι, δεν πέρασα. Πάει να κερδίσει το φάουλ, δεν τα καταφέρνει. Νικός Γιάννη, μόνο στο το κουμπό, ευστοχή και αυτός. Όλοι πέφτουν πάνω στον Καρέτσο να τον μαρκάρουν, αλλά Καρέτσος έχει το μυαλό του στη θέση του και προσπαθεί χωρίς λάθη, γιατί είπαμε τα λάθη του Καρέτσου παίζουν σημαντικό ρόλο στο παιχνίδι. Αλλά και το σκοράρισμα. Όχι, δεν κατάφερα να βρω χώρο. Κοίτα εδώ τον double team. Όχι ρε μου, την έκλεψε ο αλήτης. Για να το πει και εγώ κατά πάνω του. Ω, την έφαγε. Μπράβο ρε Μονρό. Κάλυψε το δικό μου λάθος. Του πει και εγώ σαν τον χαζό να χωθώ εκεί πέρα με τη δύναμη. Ο Ρόζι ξεκινήσει πολύ δυναμικά, πρέπει να του κόψω λίγο τη φορά. Δύο παίχτες έχουν σκοράρει για το Cleveland, 7 ο Rose και 2 ο LeBron. Άντσε, δείχνει ακόμα... Έχω jet lag από το Παρίσι. Δεν υπάρχει και πράγμα. Jet lag από το Παρίσι. Αλλά γύρισε κουρασμένος από το Παρίσι. Είχε ένα ταξίδι αστραπή ο Big Mitchell στο Greek μουστάκι. Για να πάει να δει το καινούριο Huawei. Για να το φέρει μαζί του πριν κυκλοφορήσει τα καταστήματα. Ωραία άμυνα. Ωραία άμυνα. Το rebound, το rebound! Μπράβο, κατεβάζει ο Γιάννη Ρίγο να την πάρα. Μακρινό τρίποδο από τον Καρέτσο, αλλά ευτοχήκε σε αυτό καθώς βρέθηκε μόνος του και αποφάσισε να τον μπουμπουνίσει. Συν 6 από νωρίς, αλλά είπαμε δεν σταματάμε, θα παλεύουμε μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο γιατί αυτή η ομάδα έχει αποδείξει ότι μπορεί να μας γυρίσει το μάτς πολύ πολύ γρήγορα. Ωραία άμυνα, ένα, έχει τη ζάλιση στην μπάλα, Rose. Αχ, με πέρασε τελικά, στο τελευταίο δευτερόλεπτο.
9 points in the game so far. Oh man, that makes 4 of 5 shots. He really has gotten off. Γρήγορα φεύγει προς τα μέσα ο Μιτσάρας, δίνει την μπάσα στον Μοντρό, ο οποίος ευστοχεί από κοντά. Όλοι οι πόντοι έχουν περάσει από τα χέρια του Καρέτσου. 3 assist που είναι 7 πόντοι. Οι 2 βολές του Αντετοκούμπου που ήταν πάλι από assist του Καρέτσου, αλλά απλά δεν μέτρησε. Γιάννη, δικό σου, θα το βάλεις? Όχι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, καλή επίθεση ήταν. Ο Λεμπρόν μπαίνει προς τα μέσα, τους περνάει όλους, πηδάει πάνω από πάνω τους και φτωχή. 31 από τους 4 rebound, είναι 7 assist ο Λεμπρόν στα play-off. Φάδρε! Μπράβο, καλό είναι να κερδίσουμε φάουλ από τον Ντρόγκ. Το προηγούμενο παιχνίδι δεν έπαιξε πολύ γιατί φορτώθηκε από νωρίς με πολλά φάουλ. Πάλι μπαίνει προς τα μέσα, τον περνάει αυτή τη φορά και φτωχή. 5-4 στα 5 σουτ και το άστοχο είναι η τάπα που έφαγα στο μπάσιμο στην αρχή. Εντάξει ρε μαλάκα, όχι ρε πούστη μου, γαμώ την τρέλα μου. Δεν το έκανα εγώ το φάουλ, πάλι καλά. Έλα έξω. 3 ήταν το στα rebound, τα λάθη του Καρέτσου. Είναι τα σημαντικά παιχνίδια από ό,τι έχω καταλάβει, τα σημαντικά χαρακτηριστικά του παιχνιδιού, τα οποία πρέπει να προσέξουμε πολύ για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε αυτό το παιχνίδι. Το σκορ είναι πάρα πολύ ψηλό ήδη, από πολύ νωρίς. Πολύ γρήγορο μπάσιμο, ευστοχή, βγήκε αυτό το μαρκάρισμα. Κράουντερ, ο οποίος έχει καλό σουτάκι, αλλά δεν είναι και ο καλύτερος παίχτης της ομάδας. Δίνουμε την μπάλα στο βιδιασμό για τον Γιάννη, ο οποίος καρφώνει με τα δύο χέρια πολύ πολύ γρήγορα. Και κάνουμε το σύν 8, ωραία πάσα τον Καρέτσαρο, ο οποίος καρφώνει με τα δύο χέρια εντυπωσιακά. Σύν 8 για την ομάδα. Πολύ καλή στην επίθεση, το Milwaukee. Θέλει να καθαρίσει τη σειρά στην έδρα του και να κάνει το 4-2. Όχι ρε φίλε, πέρασε η πάσα κατά λάθος. Δεν το ήθελα αυτό. Αυτό όντως δεν το ήθελα, έτσι. Πάντσα λάθος σκουμπί. Αλλά την πρόλαβε την πάσα ο Πάρκερ. Συν 10. Πολύ γρήγορο, 25-15. Και time out για το Cleveland. Το οποίο από την αρχή του αγώνα φαίνεται να ακολουθεί το match. Αλλαγές για τις ομάδες, μπαίνει ο Maker, μπαίνει ο Κιουλάουι, πως τον λένε. Cleveland βγάζει έξω τον LeBron, ο οποίος ο Ρος δεν βγαίνει όμως, γιατί είναι αυτός που τραβάει το σκορ όλης της ομάδας. Μην κάνεις φάουλ, μπράβο, μπράβο, φοβερή άμυνα για την ομάδα. Γιάννη, δικό σου. Καλάθι και φάουλ! Δεν πειράζει. Δεν μπήκε το φάουλ, αλλά μπήκε το... δεν μπήκε το καλάθι, αλλά κέρδισε το φάουλ. Δύο στις δύο. Το κούμπο σιγοντάει τον Καρέτσο στο σκοράρισμα. Έχει νομίζω ήδη 8 πόντους. Οι δύο Έλληνες έχουν πάρει παραμάζωμα το Cleveland. Αν μεγάλη αποτυχία για τους βασιλιάδες, τους υπότες και τον βασιλιά τους δηλαδή, να αποκλειστούν από τον πρώτο γύρο. Ωραία, κακές επιθέσεις από το Cleveland. Πάλι ευνηδιασμός, εύκολο rebound και ευνηδιασμός είναι το θέμα μας. Μπαίνει προς τα μέσα κερδίζοντας... Τι έκανα ρε φίλε! Τι έκανα, κοίτα τι έκανα, πηδάω. Ωρε φίλε! Φοβερό layup! Πάμε για κοντά double score. Καρέτσος is on fire, είναι και λίγο τυχερός βέβαια. Εγώ το foul, εντάξει. Πάλεψα. Και αυτός με 4 παίχτες το έκανε, έτσι. Βάζει την πρώτη. Βάζει και τη δεύτερη.
Bucks leading by 12. Πάλι το ίδιο πήγε να κάνει ο Μιτσάρας, αλλά δεν τα κατάφερε αυτή τη φορά. Αλλά το κούμπο είναι εκεί και δίνει το προβάδισμα 14 πόντους πάλι. Rose passes to Jefferson. Crowder kicks to Smith. He dishes it to Jefferson. Oh, είναι πίσω Μίτσο. Rose κρατάει πάρα πολύ την μπάλα στα χέρια του. Κάνει παίζει isolation εκεί πέρα. Τελικά τελευταία στιγμή δίνει στο Smith για 3. Αστοχή ο Smith. Και ο Καρέτσος κατεβάζει λίγο το ρυθμό του παιχνιδιού. Έλα. Έλα, Γιάννη. Α, εγώ το κέρδισα το φάουλ, ε. Βολές. Με έσπρωξε ο άλλος εκεί πέρα πάνω στο screen. Βολές από το πουθενά. Κακό φάουλ για το Cleveland. Κάριζος θα είναι τους 15 πόντους. Οχ. Εντάξει, μία από τις λίγες βολές που έχω αστοχήσει, έτσι. Here's Fry. Still getting warmed up offensively. No buckets yet in the game for him. Cleveland σίγουρα δεν έχει παρατήσει το παιχνίδι, αλλά έχει βρεθεί πολύ νωρίς, πολύ πίσω. Εντάξει, και πώς. Θα έκανα φάουλ, θα δω. Την πάτησε εκεί πέρα ο Maker. Ωπα, για την προσποίηση και μπαίνει προς τα μέσα. Πολύ όμορφα, Μιτσάρας, τον έχασα. Όχι, έκανε φάουλ ο Άρης. Μπήκαμε λάθος χέρι. Ω, με έβγαλε έξω. Ω! Οι υπόλοιποι παίχτες βοηθήσαν και η διαφορά δεν έβγαινε στους 19 πόντους. Το άφησα στους 14 νομίζω και αν έβγαινε στους 19 όσο έλειπα. Και νομίζω η πρόκριση, το βρήκα, είναι στα χέρια μου. Εντάξει, βέβαια έχει πολύ μέλλον ακόμα. Έχουμε παίξει μόνο 16 λεπτά το 48, το 1 τρίτο του παιχνιδιού. Όχι ρε φίλε, πως πέρασε αυτή η πάση, τώρα μας τρελαίνει, δηλαδή εντάξει. Και έχουμε το, θα πάρω το σούπερ, έτσι. Εντάξει. Ο οποίος το προηγούμενο παιχνίδι ήταν υπερπαραγώγας. Στη γωνία για τον Βον, ο οποίος δεν ξέρω γιατί παίζει πραγματικά. Μίτσος για τρεις πάλι. Άρε φίλε, δεν μπήκε. Δικιά μας η μπάλα, όμως είχαμε πάρα στην ουσία εκεί πέρα και... Yeah, he was special, but the biggest challenge for him tonight is that the defense will be ready for him. They saw what he did in the last game, just like the rest of them. Στη γωνία, ο Βόν όμως δεν είναι έτοιμος να δεχτεί την μπάσα. Και λάθος για τον Καρέτσο, δύο... Τρεις κακές φάσεις για τον Καρέτσο. Μπήκε κρύος μέσα μετά το πάγκο που έφαγε για περίπου 4 λεπτά. Ο Σμιθ παίζει playmaker. Και ζητάει το dub team ο Μίτσος. Όχι, γαμώτη! Ευτυχώς το έχασε. Φοβερή πάσα του Καρέτσου στον Μπάρκερ! Φοβερή πάσα, φίλε, από πάνω περνάει η μπάλα τον Λόβ και καρφώνει με τα δύο γέρια κατευθείαν ο Μπάρκερ. Του λέει ο Καρέτσος, μπες μέσα και θα στη δώσω! Αυτό γίνεται όταν κρατάς πατημένο το τριγωνάκι, στοχεύοντας έναν παίχτη, ο οποίος αυτός αποφασίζει κοκκινίζει το τέτοιο από κάτω του. Και του λες και καλά, χώσου προς τα μέσα για να πάρεις την πάσα. Λόβ για 3. Άστοχος. Τα έχουν χάσει του Cleveland. Πραγματικά τα έχουν χάσει. Δεν ξέρω τι να κάνουν. Πάρκερ την μπάλα πάλι. Α, πώς μου την πήρε μόνο τώρα. Χτύπησε σε, μια, σε πόδι. Χτύπησε. Τρίτο λάθος. Άλα μωρέ. Όχι, μωρέ τον Ορυβάτη. 13 στα 30, 18, στα 33, 20 άστοχα σούτ, εμείς μόλις 12. Σημαντικό διαφορά αυτή, έτσι. Φοβερή πάσα πάλι στο Μοντρό, ψηλή και αυτός ευτοχή. Λεμπρόν είναι μέσα τώρα. Ο Ρόζ είναι εκτός παιχνιδιού. Είναι προφανώς ότι υπάρχει πρόβλημα στο σκοράρισμα για το Cleveland. Όχι, όχι, γαμώ την τρέλα μου. Μα τώρα εντάξει, αυτά είναι κολοφαρδίες ρε φίλε. Πολύ γρήγορα φεύγει στον εφηβιασμό.
Δικό σου, Γιάννη. Μπουμπουνάει ο Γαντοκούμπο πολλά τρίποντα σήμερα. Επιθετικό rebound για τον Μιτσάρα. Κερδίζει το φάουλ. Βάζει και το καλάθι. Φοβερή φάση. Φοβερή φάση. Μέσα η βολή. 18 για τον Μιτσάρα. Η διαφορά πάλι του είναι 18. Απάντησε σε στο τρίποντο το προηγούμενο του Σμιθ με έμεσο τρίποντο ο Καρέτσος. Big Mitchell. Ο Greek Μουστάκι δεν λέει να σταματήσει. Θέλει να πάρει από το χέρι τον Αντετοκούμπο και τους υπόλοιπους Bucks για να τους πάει όσο πιο ψηλά γίνεται. Και μόνο ότι είναι ένα βήμα από το να αποκλείσει τους πρώην πρωταθλητές είναι μεγάλο κατόρθωμα. Πάλι ο Γιάννης φεύγει μπροστά στον ενδιασμό, τελικά αποφασίζει να μπει προς τα μέσα. Φοβερό τριγωνάκι! Όχι ρε φίλε! Έλα μωρέ! Βολή για τον Μπάρκερ. Λιγό και έχει βρει ρυθμό από νωρίς το παιχνίδι και σκοράρει ακατάπαυστα. Θα βάζαμε και τις βολές, καλό το άλλο πάνε. 54 πόντους, 19 λεπτά. Ναι, ποιον μαρκάρω εγώ τον Λόγκ τώρα, πώς βγήκε το τέτοιο τώρα το μαρκαρίσματα έτσι. Εντάξει. Δέμψε. Πάλι τρίποντα από τον Μιτσάρα, μακρινό! Πάλι τον φτύνει την μπάλα! Άρε πόρνη μπάλα. Smith dishes to Thompson. Screen by Smith. Thompson passes to James. Δεν θα κάνω φάλο, Γιάννη. Εντάξει, δεν πειράζει, Γιάννη μου. Ήδη πάντως ο Μιτσάρας είναι 18 πόντι, 7 rebound, λίγες assist. Για τα δεδομένα του. Έλα ρε, Μίτλετον, πολύ τη ζορίζει την μπάλα. Έλα! Προσπερνάει τον πόπο μαλά, κάτι του έκανα. Κεφάλι εκεί πέρα, με έσπρωξε. Αλλά προσπέρασα από πίσω πάνω στο screen τον Smith. Μπήκα από πίσω, δεν δούσα, πήρα την μπάλα την κατάλληλη στιγμή. Και ευστόχησα σε αυτό το ωραίο ακροβατικό. Και άλλο time out για το Cleveland, το οποίο έχει πάρει το ένα time out μετά το άλλο. Μπα και αλλάξει κάτι, αλλά διαφορά μόνο αυξάνεται. Στου 21 πόντους. Εύκολο μέχρι τώρα το Game 6 για το Milwaukee. Here's Shumpert, the feed to Thompson. Dishes to James. Έλα. Out to Smith. Three pointer. He made that one. Εγώ φταίω. Εντάξει, σταματάω να δίνω τη βοήθεια στο LeBron. Όχι ρε, έλα ρε. Ωραίο, το time out είχε αποτέλεσμα. Έκανε ένα πολύ γρήγορο 5-0 σε 10 δευτερόλεπτα το κλειμμένο και time out για το Milwaukee αυτή τη φορά. Καλές, πρέπει να ηρεμήσει λίγο. Μίτσο, σταμάτα είσαι τους βιαστικός. Έλεος. Δεν μπορώ, παιχνίδι, είμαι... Έχω αυτό το πρόβλημα. Είμαι πάντα βιαστικός. Θέλω να τελειώνουμε τα πράγματα. Να κάνουμε το ένα μετά το άλλο. Να περάσουμε την φάση, να πάμε στην επόμενη. Τι πάσα ήταν αυτή ρε μαλάκα, αυτήν έκανε λάθος. Τι στόλεν, αφού αλλού ήταν ο Πέλτς και αλλού πήγε η μπάλα. Ήταν εδώ ρε φίλε, ένα γρήγορο 7-0 με τα δύο συνεχόμενα λάθη του Καρέτσου, ο οποίος ήταν ήδη τα 5. Το πρόβλημα είναι ότι δεν έχει κάνει τις ασίστ που κάνει συνήθως. Δύο άστοχα τρίποντα, δύο άστοχα δίποντα. Μερικές κακές πάσεις του τρίποντα, δεν πάω εκεί πέρα. Πήγαμε. Άρε, Μοντρό άργησης, δεν πειράζει. Μόνος του γύρω 2, ο Καρέτσος τον φτύρει πάλι μια φορά η μπάλα. Εντάξει, με έχει παραφτύσει, φίλε. Έλα, έλα. Εκεί, isolation πάλι. Πάλι όμως την τρώει! Σε αυτό το παιχνίδι ο Γιάνναρος τον έχει μηδενίσει τον Λεμπρόν. Ο
Ωραία πάσα. Άρε, Πάρκερ. Έλα, μας στείλει τώρα η μπάλα του Σομπονι τώρα. Φάουλ, σταματάει ο συνδυασμό καλά στο δεύτερο του φάουλ. Ελληνική τέτοια ήταν αυτή, ευρωπαϊκή μάλλον συμπεριφορά να κάνει το φάουλ. Και τώρα μπαίνει και ο Ρόζ, ο οποίος ήταν πολύ ώρα στον πάγκο. Ωραία άμυνα. Γιάννη, δικό σου. Καλάθι και φάουλ, ναι! Δεύτερο φάουλ του Ρόζ, ο οποίος ήταν τόση ώρα στον πάγκο χωρίς να έχει πολλά φάουλ. Τώρα όμως κάνει δεύτερο φάουλ. Σε αυτόν τον γρήγορο ευνηδιασμό που βγάζει η ομάδα με την καλή άμυνα και ο Γιάννης είναι φοβερό στην παραστάτη σήμερα του Μιτσάρα. Οι Έλληνες πραγματικά έχουν κάνει μαγικά πράγματα. Όχι ρε γαμότο, ήταν καλή άμυνα που έπαιξα. Πάλι κακή πάσα, μαλακία ήταν αυτή τώρα. Εντάξει. Μπράβο, Wells. Ωραία πάσα στον Maker, πέρασε, παίζουν καλύτερα χωρίς εμένα, έτσι. Αναλογία σήμερα, assist λαθών για τον Καράτσο, είναι 6 και 6, λίγες assist, πολλά λάθη. Σε αντίθεση με τα προηγούμενα που μέχρι τώρα είναι 2 προς 1, ρε παιδί μου. Ωραία, ήταν αναμενόμενο ότι θα πάει φάουλ αυτό. Φαινότανε. Έχουν κόψει πάντως την δημιουργία σε μεγάλο βαθμό. Το βλέπετε από μόλις 6 assist. Δικό σου, μεσχέ μου. Αφού δεν θέλω να σε μαρκάρουν από δίπλα, δεν φταίω εγώ. Δεν θέλω να σε παίζουν overplay, να μην παίρνεις καν την μπάλα. Αφού το είσαι αυτό το τρίποντα από τη γωνία και από τις 45 μοίρες. Αχ! Καλή άμυνα, καλή άμυνα! Ωραία! Γιάννη! Αχ, πάλι δεν πέρασε πάσα. Ρε, πούστη μου, μία assist, ένα λάθος. Και χάλασα την επίθεση τζάμπα, ρε. Τους έδωσα όλη την επίθεση. Now here's Rose, guarded close. Rose double team. Back to Crowder. Ξεχάσαμε αυτό, ναι. Δεν πειράζει. Όχι, όχι ρε μάλακα, και τρίτο φάουλ και καλάθι και πολύ. Όχι ρε φίλε, ό,τι χειρότερο ήταν για το τέλος του ημιχρόνου αυτό. Γαμώτο. Γαμώτο. Πολύ μακρινό τρίποντο. Το βάλα! Το βάλα! Μπάζερ μπήκε στο τέλος του ημιχρόνου από τα 9 μέτρα. Δεν το ξαναδείχνει αυτό. Thank you, Kevin. Now your scoring has been big in the first half, but also rebounding has been huge. Ναι, μωρέ, εντάξει. Σιγά, μωρέ, τι κάνω κι εγώ, κακομοίρης. Ναι, όλοι παίζουν καλά. Ωραίο, το λάθος που έκανα Καρέτσο με το καλάθι και φάουλ τελικά δεν το πλήρωσε πολύ το Μιλγουόκι, καθώς με αυτό το μακρινό τρίποντο ο Καρέτσος δεν παίζω καλά όμως, έτσι. Έχω σε μόνο απόδοση. Δηλαδή παρόλο που έχω σκοράρει τόσο πολύ, έχω σε, δεν παίζω καλά. Είμαι μόνο στο C. Συνήθως έχω B, plus, alpha, minus, τέτοια ώρα. Limitless rage δούλεψε αυτό το ώρα. Ωραία, προστατεύω την μπάλα. Και με 5 συνεχόμενους πόντους, 3 στο ένα ημίχρονο και 2 στο άλλο, ο Καρέτσος αυξάνει διαφορά πάλι στους 21, διορθώνοντας ουσιαστικά τα λάθη που έκανε στο τέλος της προηγούμενης περίοδου. Πρέπει να παίξω λίγο πιο ομαδικά όμως. Λεμπρόν τον μπουμπουνάει. Θέλει να το πάρει μόνος στο παιχνίδι.
give him any breathing room, even when the pass is coming his way. Nice ball movement by Milwaukee. Monroe with a screen on Rose. Ωραία πάσα. Πάλι. Όχι ρε μαλάκα. Έλα, κανείς δεν την έπιασε. Τι γίνεται με τις πάσες που κάνω σήμερα. Πω, πω, πολύ κακός. Πολύ κακός. Σταματάω να δίνω πάσα, θα τα κάνω όλα μόνος μου. Αφού το σκορ πηγαίνει καλύτερα από όταν σκοράρω εγώ. Πολλά λάθη. Κάω κι εγώ να κάνω δύσκολες. Ωχ, μας άρεσε. Μπράβο, Βασιλιά, ωραίο ήταν αυτό. Πήρε την μπάλα, γύρισε στην πλάτη του Γιάννη. Κέρδισε και το φάουλ με αυτό το ανάποδο κάρφα με τα δύο χέρια. Ένα γρήγορο 5-0, διαφορά πάλι στους 15, 6-0. Ρε Μίτσο, πού τη στέλνεις την μπάλα, τι είναι αυτά σήμερα. Όπου να είναι, δηλαδή αλλού πάει πάσα. Κάνε ένα, σταμάτα να χτυπιέσαι, δεν μου τα σακουμπάω. Τι έχεις. Άμυνα, άμυνα, άμυνα. Ωραία, την κλέψαμε. Ρε Μίτλετον. Μα σταμάτησε. Καλάθι και φάουλ. Α, δεν πειράζει. Τρίτο φάουλ του Ρόζ. Ας το διάλ. Κοίτα το C-minus έχουν, φίλε. Αυτό στα 12 δίποντα, 11 στα 3 στα 5 τρίποντα, συνολικά γύρω στο 60% στην αστοχία. Και κακές άμυνες. Τι έχω πάθει ρε φίλε. Εσύ τώρα εκεί στη γωνία είσαι σε τελείως κακή θέση. Αλλά ο Γιάννης βρίσκει απέναντι τον Ρόζ και μπαίνει προς τα μέσα και αυστοχή πάνω στις αλλαγές που γίνανε. Εγώ μιλάμε τον Λεμπρόν, ο Ρόζ δεν μπορούσε να σταματήσει τον... Ο Γιάνναρο. 16 ο Γιάννης, 29 ο Καρέτσος. 45 από τους 75 πόντους οι δύο Έλληνες. Η Ράχο Κοκαλιά της Εθνικής. Ω, Λεμπρόν. Ούτε ο Μπούστη. Μετά από πολλή ώρα μειώνουν κάτω από τους 15. Οκ. Στη γωνία μόνο στο Μίτλετον. Ναι! Ωραία τον είδα εκεί. Μπράβο ρε Μίτλε, μπράβο. Μακριά πάντως από, από τις καλές επιδόσεις του Καρέτσος, με πολλά λάθη που δεν το θέλαμε και μέτρια δημιουργικότητα σήμερα και αρκετά, κακές άμυνες. Σούπερ κάνει και φάουλ, δικιά μας η μπάλα, δεν μου μέτρε στο rebound ρε φίλε, έλα γάμο την τρέλα μου. Έλα! Δεν μου την έλεγε. Πολύ κακή επίθεση ήταν αυτή. Κολλήσαμε. Δούμε την μπάλα στο τρίποντο και κολλήσαμε. Τι έχω πάθει, ρε φίλε. Έχουμε σκαμπανεβάσματα στην απόδοσή μας. Είναι νέοι Μιλγουόκι, ο Καρέτσος είναι ρούκι. Στο κάτω-κάτω. Πάλι κανένα φάουλ. Έλα γαμώ την τρέλα μου. Έλα δεύτερη φορά. Διαφορά στους 15. Ευτυχώς αστοχή στη βολή. Μίτσο πάρ' το φάουλ. Και ας το αφόρτησε αυτό. Τι κάνει τον το φάουλ τώρα. Στους 13! Σιγά σιγά μειώνεται τη διαφορά. Έχουν πολύ περισσότερα σουτ μέσα στο παιχνίδι αυτοί οι τύποι.
Εδώ ήταν ωραίο το screen όμως που έγινε και κατάφερα να μπω προς τα μέσα. Ωραία, ωραία, ωραία το double team εδώ. Double. C-minus απόδοση, μαλάκα, είμαι κάκιστος, έτσι. Κάκιστος. Αχ, το χάσα. Κακή άμυνα! Για φορά πάλι στους 13. Isolation με ποστάρισμα από τον Μπλουγκάρι έτσι. Dub Team δίνει στον Brogdon, ο οποίος όμως δεν προλαβαίνει να δώσει πάσα γρήγορα. Ζητάει το σκρίνο, Καρέψο, αλλά πάει ανάποδα. Πάλι το χάσα! Για να αριστερό μαλάκα, στο για να το λεξί. Στους 10 από τους 21 επέστρεψε το Cleveland. Κακές επιθέσεις από τον Καρέτσο, ένας το χασούς, πολλά λάθη. Και φαίνεται όταν πέφτει η απόδοση του Καρέτσο, πέφτει όλο το Μιλγόκι. Βγήκαν και αμφιματικοί τώρα, κακώς. 20 Μπρόκτον. Μπράβο, στο Μοντρό, αλλά κόλλος και ο Μοντρό. Ευτυχώς το έβαλε. Ευτυχώς το έβαλε. Είμαστε πολύ πιο εύστοχοι, αλλά οι άλλοι έχουν πολύ περισσότερα shoot βαρέσει. Προφανώς έχουν κάνει περισσότερες επιθέσεις, ίσως με θετικά rebound και τέτοια. Δεν ξέρω τα αναλυτικά στατιστικά. Όλο το LeBron, τι έκανε. Δεν κάνω foul εκεί πέρα. Δεν έκανα τίποτα. Έχουμε χάσει πολλά rebound. Ο βασικότερος στόχος αυτού του παιχνιδιού δεν επιτεύχθη να πάρουμε τα rebound. Ανάποδα από το screen πάλι. Δίνει στο Μοντρό. Καθυστερεί όμως ο Μοντρό. Μην το χάσεις. Καμού την τρέλα σου. Καμού. Φοβερός επιβιασμός. Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Ήρεμα. Ωραία, σταυρωτή τρίπλα από τον Καρέτσο. Μπαίνει προς τα μέσα μόνος του και τελειώνει πολύ εύκολα τη φάση. Σταυρωτή τρίπλα πάνω στο screen και το τελειώνει εύκολα. Πώς τρέφηκα εγώ με τον Love. Χωρίς φάουλ, Καρέτσο παίζει ωραία άμυνα. Αστοχεί ο LeBron, ο οποίος παίρνει τις περισσότερες από τις επιθέσεις που θέλει στο τέλος του πέτρου του παιχνιδιού. Άλλη ωραία! Όχι, δεν πέρασε. Α, πέρασε. Έστω και με μια δόση τύχης. Κερδίζει το φάουλ ο Μοντρό. Έλα ρε Μοντρό, γαμώ τις βολές μας. Μπράβο. The Cavaliers trail by 13. Outside Rose. Τώρα εσύ. Με αυτό να είναι. Με το Snell, τι κάνει με το Snell. Την έβαλε βασιλιά. Είναι άστοχος βέβαια με 16 shoot. Αλλά οι 17 πόντους. Πάμε. Μπήκε ο Λούερ, όλη η αρωματική είναι μέσα. Ωραία όμως τώρα. Πάλι τώρα. Γρήγορη πάσα. Τράι τρίτο φάουλ, ο αρωματικός του σέντερ. Μπράβο ρε Λούερ. Ω, με έβγαλε και εμένα. Κρατήθηκε διαφορά στο 12 πόντους όσο ήμουν έξω. Και πάμε για τα τελευταία 15 δευτερόλεπτα του τρίτου quarter. Ουσιαστικά τα οποία θα μας οδηγήσουν στο τέλος του παιχνιδιού. Τελείωσα ανάποδα. Ω, δεν μπορώ να το περάσω. Τώρα δεν μπορούσα να τελειώσω στο τέλος του ημιχρόνου. Κόλλησα με καλή άμυνα από τον Ρόζ, βγήκα προς τα έξω και βάλεσα ένα τρίποντο με λίγο υποποίηση. Δεν μπήκε, τελείωσε το συν 12 τρίτο ημιχρόνου, το τρίτο κόρτερ. Για ακόμα ένα τρίτο κόρτερ, ο Καρέτσος δεν παίζει καλά. Δεν παίζει καλά. Πάμε! 12 λεπτά πριν από την πρόκριση στο Μιλγόκι. 12 λεπτά πριν την ανατροπή για το Cleveland. Το οποίο δεν θέλει να γυρίσει χωρίς έναν ακόμα μάτς.
Γιάννη μου! Δες μωρέ Γιάννη μέσα. Έλα μπες μέσα, είσαι ένα μόνος όλος ο διάδρομος ήταν μόνος, δεν κάρφωσες. Είναι τραστός, πάσα πιο μέσα. Χωρίς φαλ, χωρίς φαλ. Απλά σηκώνει το χέρι ο Κάρισος. Δεν θέλει να μπει με πέμπτο φαλ, δεύτερο, τέταρτο, δωδεκάλεπτο. Ακόμα ένα λάθος. Δέκατο λάθος! Ο κερατό μου. Μας πήρανε χαμπάρι. Λιμπάνε το Μιτσάρα. Χώντα προς τα μέσα. Βάλ τον Μιτσό. Μπράβο ρε Μιτσάρα. Μπράβο ρε Μιτσάρα. Το χωσες αυτό. Ήμασταν πολύ άστοχοι μέχρι τώρα στο δεύτερο ημίχρονο. 9 στα 22. Πολύ άστοχοι. Στο τρίτο quarter. Βασικά 8 στα 20 είχαμε. Βάλαμε ένα στα 2 τώρα. Πού είναι η βασική μου, γιατί ήρθαν οι μαντικούς μέσα. Μίτσος! Φαουλ! Όπου μάνα, φαουλ άρα ήταν αυτή. Έλα μωρέ με τις άστοχες βολές τώρα. Μπράβο ρε Πάρκερ. Μπράβο ρε Πάρκερ. Όχι ρε Πάρκερ. Φάλ το ρε Πάρκερ. Χαμώ το κερατό σου ρε Πάρκερ. Τι είναι αυτά. Το μαξί πρέπει να έχω χάσω δύο βολές στο ίδιο παιχνίδι. Ζω και εγώ πότε. Γιατί μην τσοκούσε έτσι. Γιατί. Μπράβο ρε Πάρκερ. Τυχερός ο Πάρκερ, στην 15 η διαφορά ξαναυξήθηκε λιγάκι. Είχαν μειώσει τους 10, μετά τους 21. Το Μιλγόκι όμως την κράτησε, κατάφερε να κρατηθεί τελικά στο παιχνίδι και να μην το πάρει κάτι φορά από τους πολύ πιο έμπειρους, καθότι και πρωταθλητές Cleveland Cavaliers. Πρωταθλητές όχι πέρυσι, αλλά πρόπερσι όμως δεν έχει σημασία και μάλιστα με τρελή ανατροπή. Όποιος το θυμάται αυτό το παιχνίδι. Αχ, όχι μωρέ! Αχ, τέλειος. Δικό σου Μίτλετον. Α, γιατί δίποντο μωρέ. Δεν πειράζει, βγήκε ο φυντιασμός. 17 η διαφορά. Αρέτους ανέβηκε λίγο στο ΣΕΑ, αλλά γενικότερα δεν έχει παίξει πολύ καλά. Μπράβο ρε Μοντρέ! Μπράβο ρε Μοντρέ! Έπαιξε με πλάτη και έβαλε το καλάθι. Νομίζω στα play-off είμαστε σαφώς πιο ομάδα σε σχέση με το πρωτάθλημα κανονικό. LeBron έχει κερδίσει πολλές και έχει χάσει και πολλές μονομαχίες με τον Γιάννη. Όχι ρε φίλε, πού πήγε η μπάλα εκεί. Δέκατο λάθος. Χωρίς φάουλ, όχι εγώ. Εγώ έκανα τάπα. Εγώ τον τάποσα. Πολλά επιθετικά rebound έτσι ο τύπος. Πολλά επιθετικά rebound. Άντε ρε μάνα, σούτα ρε. Κοίτα να προτυπάζει πολλές. Bucks leading by 13. Dean is covered by Rose. Δικό σου! Δικό σου αγορινό! Ναι! Παίξαμε ωραία αυτό το σύστημα. Για την assist και το τρίποντο. Ωραία επιθετική προσπάθεια από την Ευράση. Θα δείξω πήγε απλά με το σώμα του λίγο εκεί πέρα να τον παρενοχλήσει τον... Δικό σου! Α, ρε Μίτλετον. Α, πρόλαβε! Εντάξει, λίγο προβολικό, δεν πειράζει. Μπράβο
The kick out to LeBron. Γιάννη μου... εντάξει. Δεν πειράζει, το χάσα. Δικός σου Μιντλετόν. Μου ξεχνάνε συνέχεια. Άρε φίλε, σου έχω δώσει ένα σωρό σουτ. Cavaliers shooting the pedestrian 36% in the fourth quarter. Offense not doing their best work of late. Διαφορά στους 16. Back step με τον αχέρι. Fade away back step. Τι έκανε ο τύπος. Ωραίο καλάθι. 8-1 με πολύ μεγάλη αστοχή. Ωραία μαλάκα, πώς ήρθε τόσο γρήγορα πάνω και που την πήρε. Καρέτσι πάλι σε μάινος. Το βάλε. Stop fast break. James has got 23. Well, he played very poorly in the first half, but during the second half, he's feeling it. He's really fit the ball. Βρίξε, γιατί την έστειλες εκεί, γάμω την τρέλα μου, τι γίνεται σήμερα. Πω, ευτυχώς δεν το βάλε. Πάμε δυνατά, Δημήτρη. Θα βγεις και στο βίντεο. Διαφορά στους 10. Derby θα είναι τα τελευταία 6,5 λεπτά. Καρέτσι πολλά λάθη. 13 λάθη. Έχω κάνει ρεκόρ λαθών σε αυτό το τουρνουά. Δεν με αφήνουν καθόλου να... Σουτάκι από τα 6 μέτρα. Άστοχος. Τι έγινε. Κεφάλι του Μοντρό. Πω πω. Τα έχει το momentum. Time out. Το momentum φέτο είναι το κλίβελα αυτή τη στιγμή. Ο οποίος έχει σημειώσει τη διαφορά. Το καρότσι να παίζει πολύ κακά, πολύ άσχημο. Δεν βρίσκει τους διαδρόμους που θέλει, δεν μπορεί να δώσει τα πολύ. Το μυαλό του δεν είναι στη θέση του. Παρόλο που έχει κάνει triple double, έχει απόδοση σε minus. Δεν νομίζω ότι έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Με τα πάρα πολλά λάθη και τις κακές άμυνες απέναντι στον Rose. Μπράβο, μπράβο, Πάρκερ, δικό σου. Δεν τρέχω καν. Θα ξεκουραστώ λίγο. Μπράβο, ωραία άμυνα, ωραία άμυνα. Βγήκε μπροστά, δυσκολεύτηκε να δώσει την μπάσα ο Ρόζ και έκανε και ο λάθος. Ο Λόβ παίζει center, τι έχει γίνει εκεί πέρα, πώς έχουν αλλάξει. Έλα, Πάρκερ δικό σου. Την έφαγε! Μπράβο ρε Μοντρό! Πόπο μαλάκα, πώς την έφαγε την τάπα εκεί πέρα ο Πάρκερ. Μόνος του ήτανε. Που χώθηκε ο άλλος. Ω, βάλε, σούπερ. Love's got 4 assists in the game. See that quick shooting from Shumpert? He's a confident scorer in the mid-range. Hop! Άδεια σε όλη η ρακέτα. Επιτέλους. Επιτέλους! 6-11 στο δεύτερο. 16 στο πρώτο. Σαφώς πιο άστοχος στο δεύτερο. Ο rebound ο Μιτσάρας. Πάμε στο μήνυμα. Ζητάει την μπάλα απλά πίσω. Μακρινό σουτ. Έλα μωρέ, βάλε ένα μακρινό σου, τα έχουμε χάσει όλα. Κοίτα εδώ, έχει διασμό που βγάλαμε το πουθενά ρε μαλάκα. Αν είναι δυνατόν. Πάρκερ, μπες μέσα. Έτσι, μπράβο. Μπράβο ρε Πάρκερ. Έτσι, μπράβο. Αφού ήρθαν τα όλους, τι πάρ' την παλαγνήμα, τι κάθεσαι και περιμένουν το μεταξύ, αλλά δηλαδή θα έρθει κανένας άλλος. There's a swagger out there. You can see it on the court that they possess and are not afraid to show it. Περισσότερα λάθη από assist, έτσι. Έχω να κάνω τέτοια εμφάνιση από τότε που δεν ήμουν καν καλός ακόμα. Από τα παιχνίδια που πάλευα να αυξήσω το average μου. Το overall. Ωραία άμυνα, μπράβο. Όφαλε, μπράβο. LeBron, συγχαρητήρια. Πόντο-πόντο όμως οι δύο ομάδες πηγαίνουν μέχρι το τέλος, το οποίο σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή έχει το βασικό πλεονέκτημα η Milwaukee. Ακόμα μια ασίστ στον Barker. Όσο πηγαίνει έτσι και δεν μπορούν να κάνουν ένα μικρό σερί, παίξουν καλές άμυνες στο Cleveland, η πρόκριση πάει στο Milwaukee. Το οποίο θα κάνει με έχει κάνει το break.
Ας μην μιλάω καλύτερα. Όχι ρε μαλάκα. Κάθομαι και παίζω με τα συστήματα και διαφορά πίεση στους 7. Τι τα δω ρε. A trying first half where he struggled with the shot, he has really found his rhythm, shooting the rock in the second half. Isolation για τον Μιτσάρα. Μίτσο, βάλ το, σε παρακαλώ. Βάλ το γάμο την τρέλα σου! Ευτυχώς το χάσε, ευτυχώς! Ευτυχώς, μα θα πήγαινε στους 5. Θα έχω σπάσει. Παλάθη μου, γαμώ την τρέλα μου. Κοίτα. Όχι, κι άλλο λάθος! Πόπο ρε μαλάκα, τι κάνω σήμερα! Πω, το έχασε ευτυχώς! Ευτυχώς κολόφαρδος είμαι, παιδιά. Αν περάσω τελικά, άμα κερδίσω αυτό το μάτς, θα είναι λόγω κολοφαρδίας. Βάλτε ένα καλάθι, γαμώ το κέρατό σας! Όχι! Χωρίς φάουλ! Πω ρε μαλάκα, δεν είναι που δεν πάμε καλά. Δεν πάμε καλά. Thompson run the court, showing great athleticism in the open floor. Timeout called the Bucks. And with the tide running against them, needs to talk about... Oh, πόρε μαλάκα, χειρότερος καρέτσος ever, έτσι. Τι μας δίνει, 40 πόντους, 11 rebound, 12 assist, ναι, και 15 λάθη. 15 λάθη. Ρεκόρ. Ναι, player of the game, εγώ, καλά. Από συνήθεια το βγάλαμε. Κάτσε να περάσουμε, ρε φίλε, να κερδίσουμε, να πάμε. Μειώσα στους 5 πόντους, ρε φίλε. Θα βγάλω την μπάλα από τον... Ωραία! Μην το χάσεις, σε παρακαλώ. Μπράβο, Πάρκερ! Καλά και φάουλ! Ναι! Ο Πάρκερ μας έσωσε, τον βρίζω όλη τη χρονιά, γι' αυτός μας σώζει από ό,τι φαίνεται. Τον βρίζω όλη τη χρονιά τον κακομύρη. Σε μάινους, σε λίγο θα πάω... Βίτα, πώς το λένε... D+, χειρότερη εμφάνιση. Άμυνα, πρέπει να βγει αυτή η άμυνα. Χωρίς τρίποντο και χωρίς φάουλ. Χωρίς τρίποντο, είπα. Τρίποντο βάλαμε. Εσύ είσαι ο παίχτης μου. Καλά και φάουλ, Μίτσο. Δεν πειράζει, βολές. Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Στους 7. 1 και 20 πριν το τέλος. Καλά, μα δεν είχα βάλει και εκείνο το τρίποντο στο τέλος του ημιχρόνου, ε! Μπράβο, ρε Γιάννη! Δικιά σου η μπάλα, Γιάννη. Για σένα δεν σε παίζουν τα βουτή. Κοίτα πως με παίζει ο άλλος overplay. Ωπ, Μονρό! Μονρό! Μπράβο! Το τελειώσαμε! Ναι! Νομίζω ότι το τελειώσαμε. Έκανε σωστή κίνηση μια φορά ο Καρές. Μετά πάρα πολύ ώρα. Δεν γυρνάει τώρα. 9 από τις 40 δευτερόλεπτα δεν γυρνάνε. Φίλε μου, με τίποτα. Ό,τι και να κάνει ο Λεμπρόν. Δεν πειράζει, Γιάννη μου, δεν πειράζει. Καλή άμυνα ήταν αυτή. Γιατί έβαλε τους αλληματικούς, δε μαλάκα, τώρα μας κοροϊδεύει τώρα. Δηλαδή, πραγματικά. Cleveland also making some changes. Channing Frye's checked in for Tristan Thompson. Jefferson comes in for Kevin Love. And J.R. Smith's subbed in for Iman Shumpert. To the paint. Πού την έδωσες, γάμο του στανιό σου πάλι! Χωρίς φαλ, χωρίς φαλ! Γιατί έβαλες τους αλληματικούς, μπορείς να με εξηγήσεις. Τελευταίο time-out, πήρα. Τι μαλάκας! Τι μαλάκας! Εντάξει, πρέπει να μπει αυτό καλά. Γιατί έβαλε τους βασικούς, ρε φίλε, γιατί έβγαλε τους βασικούς. Μα τώρα δηλαδή. Τι βλάκες προπονητής. Φάουλ, φάουλ.
Then for the Cavaliers, Tristan Thompson. He's the love comes in for Jefferson. When is Amon jumping in for J.R. Smith? Δεν χάνουν τις βολές τουλάχιστον. Δεν χάνουν τις βολές τουλάχιστον. Μα είναι δυνατόν τώρα. Πάλι επαναθαλματικούς. Ρε, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, έτσι. Μαλάκα, είναι πληρωμένος ο προπονητής τους. Δεν κάνουνε καν φάουλ. Τώρα έκανε φάουλ. Είναι δυνατόν, ρε φίλε, να βάζεις τους αμυρματικούς. Όχι ρε, την έχασε ρε! Κοίτα εδώ μαλάκα, δεν παίζει αυτό το πράγμα που συμβαίνει εδώ τώρα. Έχω χάσει τρεις βολές στο παιχνίδι, έτσι. Είναι, τις έχω χάσει επειδή έβαλα αυτό το τρίπο στο τέλος του παιχνιδιού. Αν είναι δυνατόν! Seconds left in the fourth quarter. Oh! Markare, markare. Τελείωσε. Τελείωσε. Τελείωσεν. Πρόκριση. Πρόκριση. Προκριθήκαμε! Ναι! Πάμε στην επόμενη φάση! Ακόμα και μας βγήκε η ψυχή, ρε φίλε! Η ψυχή! Τέλος! Να! Το βάλε κιόλας! Ναι! Κερδίσαμε, ρε φίλε! Πέφτουνε και τα χαρτάκια! Λοιπόν! Τα λέμε το επόμενη φορά με τους αντιπάλους, δεν ξέρω τι θα είναι, λογικά νομίζω θα είναι οι Washington Wizards. Ακόμα και με το χειρότερο καρότσο ever περάσαμε φάση, έτσι. Τι άλλο να κάνουμε. Φιλιά πολλά, αν δεν τα πούμε την Παρασκευή, που δεν το υπόσχομαι ξαναλέω, καλό Πάσχα, καλά να περάσετε την οικογένειά σας και γενικότερα να είστε χαρούμενοι αυτές τις γιορτινές μέρες και να κάνετε αυτό που αγαπάτε περισσότερο. Είτε να παίζετε παιχνίδια, είτε να βγαίνετε έξω, είτε να είστε με παρέα με τους φίλους, ό,τι γουστάρετε και αγαπάτε. Υγεία πάνω απ' όλα, φιλιά πολλά. Καρέτσαρος. Ο χειρότερος ever. Αντίγεια!